Γράφει. Ντατίδης τα κάνει καλά όμως. Κάτσε εγώ δεν με δω παράγγελμα. Περίμενε, έλα δώσε. Περίμενε. Αντρές. Shit. Επόμενο. Πάμε σιώστε. Επόμενο. Ξέρω παράποδα. Γιατί βάζεις, φίλε. Με ανάπτυξη. Μπροστά. Και. Θα μπορείς να μου λες γιατί βαριέσαι στρατιώτη. Τι έγινε πρωινό φάγα. Τι δεν ξέρω. Θα πρέπει να ξέρεις τι στρατιώτης είσαι. Πώς λέγεις εντατίδης. Ας το προς την άκρη πέσει κάτι και κάνεις μονάκι. Μαζί. Μία, δύο, τρεις. Τι κομπέλα στρατιώτη. Γρήγορα. Όλα. Πλησιά. Θέλω, I need it, σήκω, I need it. Ναι, ναι, σήκω θα σου πω και... Θα σας κάνω επιθεώρηση στα Λάμπρο. Α, ναι, σωστά. Ναι. Επιθεώρηση, ναι. Έλα, επιθεώρηση όπως είναι αυτό. Σίγουρα! Σίγουρα, Λίτη! Ακόμα κοιμάσαι με προβλεπόμενη ώρα, δεν μου νύει. Κυρίλα, τι είμαι άλλος. Στο στέπ αγόρι μου, δεν ξέρεις. Αυτό ποιος είναι, ρε. Πάλι εδώ, θέλω μαλάκα. Δικό σου άγωνο, δεν έχει. Όχι. Πάλι έτσι το παγκάκι. Κάτσε λίγο. Ναι. Δώσε ένα τσιγαράκι ρε μαλάκα. Έλα κύριε Κεσάρα, καλημέρα, τι γίνεται. Καλά. Ναι. 12 τώρα. Οκ. Ήμουνα στις Βίλης χθες, άφαμε. Κλεισμένος σπιτιάς μαζί μας τα λάνι, τι θα κάνουμε, μαλάκα. Για να το δω πώς βγάζει μαλακία ρε. Πάρα από εδώ. Καλά βγάζει Έλα. Τσόκρης.